Part 3. Θα το κατέβεις με όπισθεν, τι θα κάνεις τώρα ρε? Ξέρω εγώ, τι τρέλα τιμάς πάλι. Δεν το έκανες. Δείξε που θα πούμε μετά. Τι θα κάνεις τώρα? Δείξε μετά που θα πούμε. Ναι, θα δείξω, τι κάνεις τώρα? Πολλώνουμε ρε. Έλα τώρα, έλα τώρα. Βρήκαμε. Τώρα τι κάνω? Τώρα έλα τώρα θα μπούμε εκεί μέσα ή δεν θα μπούμε? Περίμενε! Μαλάκα! Αεροπορία που υπάρχει εδώ πέρα! Έλα να δεις αεροπορία μαλάκα! Όταν λέει αεροπορία εννοεί κουνούπια τεράστια. Πώς λέμε τον έχω τεράστιο? Το χρόνο ομιλίας. Και τώρα θα προσπαθήσει να το περάσει. Το προσπαθήσαμε την πρώτη μέρα. Παρά λίγο να μείνουμε. Αυτά εδώ πέρα τα έχει δημιουργήσει γουρούνα, όπως βλέπετε. Αυτά εδώ. Και για να δούμε τώρα τι θα κάνουμε. Μαλάκα είναι πολύ βαθύ έτσι. Το περνάς? Άμα δεν μείνω το περνάω. Παιδιά έχουμε πρόβλημα. Μαλάκα κολλήσαμε. Σβήσε, μαλάκα κολλήσαμε, σβήσε. Αυτό είναι το καλύτερο μέρος. Αυτό είναι το καλύτερο μέρος, τώρα θα το βγάλουμε. Μαλάκα είναι το ψέμα αυτό, γιατί ρε πούστη μου. Βρε αρχίδι, βγάλε τον εργάτη και δες τον εκεί πέρα. Τον εργάτη βγάλε ρε. Να πάω ρε μαλάκα. Στην πέτρα εκεί δες τον Σ' αυτήν εδώ, λέω. Εννοείται. Μαλάκα γιατί μου είπατε να μπω εδώ μέσα? Εμείς! Να! Μαλάκα θα με χαμίσει ο πατέρα μου. Το χειρότερο πάρτι είναι ότι θα πρέπει να πάμε με τα πόδια μετά. Κοιτάξτε φάτσα ρε, κοιτάξτε φάτσα ρε μαλάκες. Μπορείς να έρθει να μου πατάς λίγο τον εργάτη? Θα πω εγώ εδώ μέσα. Έλα ρε μαλάκα, ηρέμησε. Θα βρήκε μόνο πέρα. Πίδα. Γιώργο τον Κώστα. Το τραβάω αυτό. Κουτιά. Δεν το έχεις ρε. Δεν το έχεις ρε. Δεν το έχεις ρε. Δεν το έχεις. Πέσε λίγο ρε και πέσε γρήγορα. Πέσε. Έλα. Το κινητό πάρε. Ναι. Κόπα μαλάκα και μέσα. Άστο εκεί. Κάμισε εδώ, έλα τελείω, έλα Κώστα. Κοίτα το μουνί τι έκανε. Ο Spider-Man. Λοιπόν, έλα πάρε τον εργάτη. Τώρα. Μαλάκα Γιώργο! Μαλάκα Γιώργο! Μαλάκα, πάρ' τον πατέρα σου και πες του να έρθει με τζιπ! Να μαλάκα! Πάτα κι άλλο! Βρε μαλάκα! Σου είπαμε εμείς να μπεις εκεί μέσα! Όχι, όπα! Το άλλο μαλάκα! Όπως βλέπετε η γουρούνα μας είναι σε μεγάλα χάλια. Όπα. Και το μποξεράκι του Ντίνου όπως πάντα. Φαίνεται σε πηγάζει ομορφιά. Όπα, μην πατάς το κολουμπιάζει μαλάκα. Τράβα τον εργάτη. Όταν λέμε τράβα τον εργάτη εννοεί πάτα εκείνο το μικρό κουμπί. Το άλλο ρε, το άλλο. Εντάξει, πάτα το άλλο.
Ρε, το Μάζε. άμα καθίσουμε και τραβήξουμε όλοι μαζί μετράει αυτό. Θα καταφέρουμε να κάνουμε κάτι. Ναι μαλάκα, άμα καθίσουμε και τα καταφέρουμε. Μαλάκα αεροπορία εκεί θα πάμε. Όπα, περίμενε. Όταν λένε αεροπορία τα παιδιά, όπως είπα και πριν, εννοούν τα κουνούπια. Τράβα. Βάλε το low. Εκεί. Πάτα τον εργάτη τώρα. Πάτα και προχώρα. Σιγά το κάτω. Πάτα τον εργάτη πάμε. Σιγά το κάτω. Ας το κάτσει. Πάτα κάτσε. Όπα. Κατέβα λίγο. Βρε μαλάκα, κατέβα κάτω, δεν θα μείνουμε εδώ πέρα. Κατέβα κάτω. Για να με βοηθήσεις. Κάτσε εδώ, έλα εδώ. Το έχουμε! Έλα! Ναι! Ξεκόλλησε το μωρό! Ωραία! Το δύσκολο σημείο το περάσαμε. Τώρα έχουμε... Πίσω πως θα πάμε. Τώρα έχουμε άλλο ένα δύσκολο σημείο. Θα το γυρίσουμε ώστε άμα χρειαστεί να δώσουμε τον εργάτη κάπου από εκεί. Κοστά, έλα. Το κάπου από εκεί ούτε εγώ το καταλαβαίνω, μην ανησυχείτε. Ίσως αυτή την πέτρα εδώ. Ίσως. Αλλά δεν συμφέρει. Τη γουρούνα μετά. Θα την πλύνεις μόνος σου. Πρέπει να την κάνουμε για κανένα μήνα. Μακάρι να μπορούσατε να το δείτε πιο καλά. Είναι σε απελπιστικά χάλια. Εγώ μετά δεν ανεβαίνω εκεί. Πάρα λίγο. Όπα. Το part 3 κάπου εδώ τελειώνει. Πάμε για το part 4. Ναι, πάμε για το part 4.